Με μεγάλη χαρά θα υποδεχθούμε τους χιλιάδες των αθλητών στο 14ο Καλιθέα Run που θα γίνει την Κυριακή 5 Απριλίου του 2026. Φέτος οι συμμετοχές αναμένουμε να έχουν τεράστια αύξηση σχετικά με τον περσινό αγώνα και στα αγωνίσματα των 5 χιλιόμετρων, των 10 χιλιόμετρων αλλά και στο λαϊκό αγώνα των 2.500 μέτρων. Θέλουμε εδώ να ευχαριστήσουμε το μεγάλο μας χορηγό, τη Euroins, που για ακόμα μια χρονιά είναι κοντά μας και μας στηρίζει και βοηθάει όλη αυτή την τεράστια προσπάθεια έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε έναν αγώνα παγκοσμίου επίπεδου, έτσι ώστε όλοι μας οι αθλητές να νιώσουν την ασφάλεια και την αξιοπιστία και να έρθουν και να συμμετέχουν. Ελπίζουμε πάνω από 7.000 αθλητές. Ο αγώνας του Καλιθέα Run, ο αγώνας του Καλιθέα Night Run και ο αγώνας του Καλιθέα Half Marathon, που είναι αγώνες που στηρίζει η Euroins, στο τέλος της χρονιάς θα έχει μια ειδική βράβευση και ένα ειδικό μετάλλιο σε όσους συμμετέχουν και στους 3 αυτούς αγώνες, που έτσι θα μπορέσουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους αθλητές αυτούς οι οποίοι συμμετείχαν στα αγωνίσματα και στους 3 αγώνες, τους οποίους στηρίζει με τη χορηγία της η Euroins. Για εμάς τη Euroins είναι μεγάλη τιμή να στηρίζουμε αθλητικές οργανώσεις όπως είναι το Καλιθέα Run. Το ιδεώδες του αθλητισμού είναι μέσα στη κουλτούρα μας, είναι μέσα στη φιλοσοφία της Euroins, διότι προάγει τη συνεργασία, προάγει την πειθαρχία, προάγει την προσπάθεια. Είναι ό,τι πιο υγιές έχει να επιδείξει η σημερινή κοινωνία, αυτό που λέμε μαζικός αθλητισμός. Έτσι λοιπόν, όπως και τώρα, έτσι και στο μέλλον θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε προσπάθειες, αθλητικά γεγονότα και εκδηλώσεις όπως είναι το Καλιθέα Run που διοργανώνει ο Δήμος Καλιθέας. Συγχαρητήρια για την όλη προσπάθεια και εύχομαι καλή επιτυχία στις 5 Απριλίου για το 14ο Καλιθέα Run. Το όραμα Ελπίδας τα τελευταία χρόνια συμμετέχει ενεργά στο Καλιθέα Run και ο σκοπός που συμμετέχει είναι για να ενημερώσουμε και να εγγράψουμε όσο το δυνατόν περισσότερους εθελοντές δότες μυελίου των οστών. Ο στόχος έχει επιτευχθεί, συνεχίζουμε δυνατά να εγγράφουμε και να ενημερώνουμε δότες μυελίου των οστών. Ευχαριστούμε θερμά το Δήμο Καλιθέας, τον Δήμαρχο Καλιθέας και ιδιαίτερα τον κύριο Δημάκο που στηρίζει το όραμα Ελπίδας και το έργο του συλλόγου μας. Φέτος φιλοδοξούμε να είμαστε ακόμα πιο καλύτερα οργανωμένοι. Ήδη υπάρχουν πράγματα τα οποία θα βγουν στην πορεία και καλούμε όλο τον κόσμο να είναι κοντά μας. Μπορεί να ακούγεται ρουτίνα τα 14 χρόνια, αλλά για μας δεν είναι καθόλου ρουτίνα. Είναι χαρά, είναι ευχαρίστηση να υποδεχτούμε και πάλι το 14ο Καλιθέα Run, τρέχοντας στην Καλιθέα. Έχει πλέον καθιερωθεί στη συνείδηση όλου του κόσμου και εκτός Καλιθέας φυσικά και εκτός Αττικής Εσχάτως. Έχει ξεπεράσει κάθε προσδοκία η μεγάλη συμμετοχή των πολιτών. Αυτό σημαίνει ότι οι πολίτες αγκαλιάζουν αυτό το αθλητικό δρόμενο, φεύγουν από την πολυθρόνα, έρχονται για να συμμετάσχουν σε αυτό που εμείς ονομάζουμε μαζικό αθλητισμό. Θέλουμε όλοι οι πολίτες και ιδιαίτερα στα 2,5 χιλιόμετρα που είναι το καθεαυτού κιόλας άθλημα μετά τα 5 και τα 10 χιλιόμετρα των πολιτών, να έρθουν όσοι περισσότεροι συμπολίτες μας να συμμετέχουν σε αυτό το αθλητικό δρόμο.